Κέρδισα 2 μήνες στο διαγωνισμό. Θα κάτσουμε εδώ 2 μήνες, μπρο. Πόσες φορές έχω έρθει σε μαλακίες που θες εσύ? Ναι, ούτε μία. Θα γίνουμε τούμπανοι σε 2 μήνες, θα είμαστε τέρατα. Θα σε σέβονται όλοι. Μπορείς σε παρακαλώ να πάρεις τα αρχίδια σου από τα μάτια μου? Πάμε ρε μαλάκα. Είσαι ένα τέρας παγιδευμένο στο σώμα ενός. Ναι ρε μόλο, πούμε. Μπρο, βρωμάς. Δεν ξέρω, δεν τα ξεκινάω να τα μετράω όταν άρχισα να πονάω, φίλε μου. Γι' αυτό δεν ξέρω πώς έχω κάνει. Γεια σας, είμαι ο Τρανξ. Τρανξ, έτσι λένε το γιο μου. Πατέρα, πρέπει να σου πω κάτι. Πατέρα με λέει ο γιος μου. Είμαι ο γιος σου. Τι όμορφος που είμαι. Τι πρόοδος είναι αυτή μέσα σε 2 μέρες. Απίστευτο. Είστε καλά και δύο. Ρε παιδιά, σας έχω πει να μην παίζετε αυτό το παιχνίδι.